Γεια σας, Ελληνική Μαγεία εδώ. Όπως σας είπα στο προηγούμενο μου βίντεο, εάν οποιοδήποτε βίντεο μας φτάσει στις 50 προβολές, θα σας δείξω ένα κόλπο και μαζί και το πώς γίνεται. Σήμερα λέω να μην σας δείξω κόλπο με τράπουλα, αλλά με ένα νόμισμα. Λοιπόν, αυτό που έχω να κάνω είναι να εξαφανίσω το νόμισμα. Ζητάμε από το άτομο που είναι απέναντί μας να βάλει το νόμισμα μέσα στο μαντίλι και λέγοντας 1, 2, 3 το νόμισμα εξαφανίστηκε, να βλέπετε δεν ακούγεται τίποτα. Να το πιάνω και από εδώ και από εδώ και δεν υπάρχει τίποτα. Λοιπόν, τώρα πάμε να δείξουμε πώς γίνεται αυτό. Θα χρειαστείτε ένα μαντίλι αδιάφανο, ένα 20 λεπτό, 50 λεπτό, καλύτερα να είναι μικρό, και ένα λαστιχάκι. Πριν κάνετε το κόλπο σας, πρέπει να βάλετε σε αυτά τα 3 δάχτυλα το λαστιχάκι και να το στρίψετε 3 φορές. Περιμένετε. Και άλλη μία 3. Και βλέπετε. Τώρα. Βάζετε το μαντίλι πάνω από το δάχτυλο σας, και ζητάτε να το πάρει ακριβώς μέσα. Αφού το τοποθετήσει εδώ, εσείς θα σπρώχνετε πιο μέσα και μπαίνει. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να μπει μέσα στο δάχτυλό σας. Εσείς τότε, κάνοντας 1, 2, 3, αφήνετε το λαστιχάκι και το νόμισμα έχει εξαφανιστεί. Λοιπόν, αυτό είναι το νέο μας κόλπο. Θα ανεβάσω και άλλα βίντεο στο YouTube. Στο description θα δείτε πώς μπορείτε να κάνετε και άλλα μαγικά. Σας ευχαριστώ πολύ, γεια σας.